έχουμε να μιλήσουμε περί λογισμών. Σήμερα οι λογισμοί του κάθε ανθρώπου πού περιστρέφονται οι λογισμοί μας, τι σκεπτόμεθα, ο νους μας τι δουλειά κάνει, γιατί ο νους είναι μία από τις τρεις πηγές των λογισμών. Δηλαδή η πρώτη πηγή είναι ο Θεός, το Πνεύμα το Άγιον, που βάζει αγίους και ιερούς λογισμούς μέσα στο νου του ανθρώπου. Δεύτερη πηγή είναι ο διάβολος, ο οποίος έρχεται και σπείρει κι αυτός μέσα στο νου του ανθρώπου, μέσα στην ψυχή του ανθρώπου, τους λογισμούς που είναι γνωστοί πώς παρουσιάζεται, και πολλές φορές και ως άγγελος φωτός έρχεται και βρίσκει την ευκαιρία και σπείρει και τους ακαθάρτους λογισμούς και τους πονηρούς και τους βλασφήμους. Η δεύτερη πηγή ο διάβολος, και η τρίτη είναι ο νους του ανθρώπου, ο ίδιος ο οποίος παράγει τους λογισμούς, ή τους πονηρούς ή τους αγαθούς. Λοιπόν, σήμερα οι λογισμοί μας σε ποια πηγή αναπαύονται, στη θεία, στη σατανική ή στη προσωπική μας? Και αν είναι προσωπική μας οι λογισμοί, πού περιστρέφονται? Γύρω από το Θεό, γύρω από τα έργα του Θεού ή γύρω από τα έργα του διαβόλου? Άλλο θέμα είναι η χαρά. Είναι η χαρά. Όλοι οι άνθρωποι επιθυμούν τη χαρά. Όλοι θέλουν να χαίρονται και ψάχνουν πολλοί άνθρωποι να βρουν τη χαρά εκεί που δεν υπάρχει. Άλλοι ψάχνουν στις ειδονές, άλλοι στα φαγοπότια, άλλοι στα γλέντια, άλλοι στα χρήματα, στα πορτοφόλια, άλλοι στην επίδειξη και σε 1000 άλλα πράγματα ψάχνουν να βρουν τη χαρά. Μα όμως υπάρχει η χαρά μέσα σε αυτά τα πράγματα. Υπάρχει η χαρά μέσα στο πορτοφόλι, όσο γεμάτο κι αν είναι. Πόσοι άνθρωποι δεν έχουν πορτοφόλια πολλά γεμάτα και εν τούτης χαρά δεν έχουν. Άλλο θέμα είναι η ειρήνη της ψυχής. Σήμερα υπάρχει ειρήνη, δώστε μια ματιά στην κοινωνία. Πόλεμοι, κρίνες, δικαστήρια, φασαρίες, θυμούς, μαλώματα, μέσα στα σπίτια, μέσα στις οικογένειες, παντού υπάρχουν γκρίνιες και μαλώματα. Πού είναι η ειρήνη? Άλλο θέμα είναι η ευχή. Ποιος εύχεται και ποιος προσεύχεται σήμερα? Άλλο θέμα είναι ο χρόνος της ζωής μας που μας εδόθη από τον Θεό και δυστυχώς ο χρόνος παρέχεται άκαρπος και ανεκμετάλλευτος. Πολλά θέματα να μιλήσουμε. Περί επιθυμίας, περί θυμού, περί προαιρέσεως, περί υπομονής, περί περιτολογίας, που δυστυχώς σήμερα η περισσότερη ζωή περνά με λόγια περιτά, περί αμελίας, περί φθόνου, περί απελπισίας, περί σιωπής, περί εξετάσεων που δίδουμε, γιατί η κάθε μέρα που περνά ο άνθρωπος δίδει και εξετάσεις, κάθεται στο σκαμνί και γράφει τι έγραψε σήμερα στην κόλλα σου, τι έργα αμαρτωλά, τι έργα αγαθά. Θα δώσεις εξετάσεις ή μάλλον δίδεις κάθε μέρα εξετάσεις, και μια μέρα όταν τελειώσει ο χρόνος θα μαζευτούν τα χαρτάκια που γράψαμε στο θρανείο μας και θα εξεταστούν από τον καθηγητή, και αλίμονό μας αν μέσα εκεί είναι γραμμένα πράγματα τα οποία δεν έχουν σχέση με το θέμα της σωτηρίας μας. Επίσης πρέπει να γνωρίζουμε ότι ο Θεός είναι η γενεσιουργός, αιτία του σήματος. Ότι ο Θεός είναι παντοδύναμος. Μπορεί να φτιάξει διαλόγου μια καινούργια γη, ένα καινούριο ήλιο, αμέσως, χωρίς υλικά,
Αυτή είναι η παντοδυναμία του Θεού. Και μην πει κανείς ποιος έκανε το Θεό, διότι ο Θεός είναι αγέννητος, είναι άναρχος, δεν έχει αρχή. Αρχή τι σημαίνει? Δεν υπάρχει αρχή. Δηλαδή αν θα λέγαμε η γης αυτή που είναι αιωρούμενη σήμερα και στέκεται στον αέρα και περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της, αν ο Θεός την άφηνε ελεύθερη να πέφτει κάτω στο χάος, στην άβυση, να πέφτει συνεχώς, πού θα σταματούσε? Πού θα έφτανε? Υπάρχει άκρη? Θα έπεφτε αιωνίως κάτω θα έπεφτε συνέχεια. Και ξέρετε με τι μεγάλη ταχύτητα θα έτρεγε από το βάρος αυτό το πολυέκι, και θα έπεφτε συνεχώς, αλλά χωρίς ποτέ μα ποτέ να δει άκρη. Γιατί δεν υπάρχει άκρη, δεν υπάρχει αρχή. Έτσι λοιπόν ο Θεός είναι άναρχος και κατοικεί παντού, είναι πανταχού παρόν, και κάτω εκεί στα μέρη αυτά της αβύσσου και πάνω και δεξιά και αριστερά, σε αυτό το μέγα και τεράστιο χάος υπάρχει ο Θεός παντού. Ας προσέξουμε, γιατί και η προσοχή είναι μια από τις μεγάλες αρετές και πρέπει κάθε ψυχή, κάθε χριστιανός, κάθε άνθρωπος να προσέχει, διότι σε αυτόν τον κόσμο δίδομαι εξετάσεις όπως είπα, και να μην βρεθούμε μπλεγμένοι στα δίχτυα του διαβόλου, διότι η μεν παρούσα ζωή είναι πρόσκαιρη, η μένουσα είναι αθάνατη, δεν τελειώνει ποτέ. Θα ζούμε και αιωνίως, ή στη χαρά ή στο σκοτάδι μαζί με τους διαβόλους. Εύχομαι από καρδίας ο Θεός να αξιώσει ολόκληρη την ανθρωπότητα και όλοι οι άνθρωποι να δεχθούν με τα χαράς τα λόγια του Ευαγγελίου, που το Ευαγγέλιο γράφτηκε για μας, για ολόκληρη την ανθρωπότητα, να σωθούν όλοι οι άνθρωποι, να μην απολεστεί ουδής, και όλοι μαζί να βρεθούμε στην ουράνιον βασιλείαν του, να τον υμνούμε και να τον δοξάζουμε μαζί με τους Αγίους Αγγέλους και όλους τους Αγίους. Αμήν. Εύχομαι από καρδίας ο Θεός να σας ευλογεί και να σας παιδαγωγεί και να σας δίδει δύναμη ποτέ να μην οπισθοδρομήσετε, αλλά να προχωρείτε εις ανωτέραν πνευματικήν πρόοδο. Εύχομαι η χάρη του Παναγίου Πνεύματος να είναι μαζί σας εις όλη σας τη ζωή. Αμήν. Οι 24 καμπάνες τις χτυπά ένας, εκτός από τα ξύλα, εκτός από τα σήμαντρα. Αυτά γίνονται στις γιορτές, όλα όπως είδατε. Επίσης τα νερά είναι εδώ της μονής που τρέχουν άφθονα και ποτίζουν τα περιβόλια και τα δέντρα. Πλούσια τα αγαθά του Θεού, δοξασμένο να είναι το Πανάγιο όνομά Του για όλα Του τα αγαθά. Ευχηθείτε να μας αξιώσει ο Θεός όλους μαζί να Τον υμνούμε και να Τον δοξάζουμε εις τους αιώνας. Αμήν. Αμήν. Αμήν.